Έλα. Άντε, γεια μας. Γεια σας, καλά. Να είμαστε όλοι καλά. Με το να τραγουδάω πιστεύω ότι δίνω όλη τη ζωή μου, τον εαυτό μου, τα πάντα. Η ξενιτιά ας χαίρεται. Στη δίνει ζωή το τραγούδι, γιατρεύει. Πρώτα είναι η γεια και μετά η μουσική. Έχει δυο μάτια μαύρα και μεγάλα. Η μουσική και το όργανο είναι ένας τρόπος για να βγάλεις αυτό που δεν μπορείς να βγάλεις από μέσα σου με άλλον τρόπο. Λέγομαι Σόλων Λέκας. Με λένε Θανάση Βαλαβάνη. Είμαι ο Παπαναστάσης, Γεννήθηκα εδώ στη Μυτιλήνη. κατάγομαι από το Σούλι. Η ρίζα μου εμένα είναι από την Ανατολία, μισός Πόντιος, μισός από την Πρίγκιπο. Είμαι 26 χρόνια ιερέας. Δουλεύω την πέτρα. Επειδή μου αρέσει εμένα τα μερακλίδικα, έτσι. Είμαι καθηγητής επαγγελματικά χημικός στη μέση εκπαίδευση. Ασχολούμαι με το τραγούδι, με το παραδοσιακό δημοτικό τραγούδι της Υπήρου. Αγαπάω πολύ και το παραδοσιακό τραγούδι. Σαμανέδες. Ερασιτεχνικά ασχολούμαι με κατασκευή, με παίξιμο και με διάφορα άλλα σχετικά με τη μουσική. Ο Θανάσης είναι θαλασσά. Φυσιολογικός είναι, εντάξει. Δεν κατάλαβε στη ζωή του ότι ήταν ταλεντούχος, γεννημένος ταλεντούχος, καλήφωνος και τραγουδιστής, και όταν κατάλαβε άρχισε να το καλλιεργεί. Αδερφός μου δεν σώμα. Στη δουλειά δεν ερχόταν μαζί μας, στη δουλειά ήθελε να τραγουδάει, να γυρίσει τα πανηγύρια. Τραγουδούσε και είχε και το κληρονομικό, ήθελε και να γίνει και παπάς. Είχε τους προγόνους του παπάδες. Θυμίζει ότι ανήκει στο σόι το δικό μας. Ήτανε μερακλείδες, ήτανε γλετζέδες, είχαν όνομα, τεχνίτες. Όταν πήγε στο οδείο και ήταν να βγάλει σε 6 χρόνια το οδείο, ας πούμε, αυτό σε 2 χρόνια τα είχε μάθει όλα. Η σχέση του με όλα αυτά, με τα όργανα και με τη μουσική, είναι μια σχέση ζωής. Εγώ αν δεν τραγουδήσω δεν μπορώ, γιατί κοιμάμαι και με τη μουσική κοιμάμαι. Δεν μπορώ να δεν τραγουδήσω. Παίζω γιατί με γεμίζει, με καλύπτει. Εγώ τραγουδάω διότι μ' αρέσει φυσικά να τραγουδάω. Για να ξεχνιέμαι όχι, ούτε για να γεμίσω ώρες. Έτσι έχω μάθει, έτσι έχω συνηθίσει δηλαδή από μικρό παιδί να τραγουδάω. Με δίνει χαρά, με δίνει έτσι μια όρεξη. Όλη η πορεία μου στα 50 χρόνια και που ζω, ας πούμε, έχει σχέση από 10 χρόνια βέβαια με τη μουσική. Και βρεις αυτή, όταν τη χτίζω, σφυρίζω, τραγουδώ. Χωρίς να τραγουδώ και να σφυρίζω δεν σε έρχεται έμπνευση. Όλοι οι παππούδες που ήταν ιερείς, εκτός το λειτουργήμα που είχαν, που ήταν όλοι ιερείς, τραγουδούσαν τα δημοτικά τραγούδια. Όλες οι σχέσεις που έχω κάνει είναι με τη αφορμή στάθηκε μάλλον η μουσική. Η μουσική με την καλλιτεχνία, το χτίσιμο με αυτό είναι το ίδιο. Άμα στρώσει διάχει πάει πια ρολόι, σφυρείς. Ο παππούς μου, ο πατέρας μου και εγώ δουλεύουμε την πέτρα. Κάναμε σέτια, εγώ τώρα κάνω βρύσες, συντριβάνια, φούρνη, τέτοια. Όπως είναι η ζωή μου τώρα μου αρέσει, γιατί τα κάνω όλα. Και κάθομαι παρέα και τραγουδούμε και καμιά φορά πηγαίνουν και σε κανένα μαγαζί έτσι που με φωνάζουν εκεί, άμα είναι καλοί άνθρωποι, κάθομαι και λέω κανένα τραγούδι και να χορέψουμε και να πιούμε. Μ' αρέσει η ζωή μου. Αγαπώ το νησί μου και δεν θέλω να φύγω από το νησί μου. Είμαι από την Ήπειρο και ζω στη Μακεδονία. Εδώ που είμαι μου λείπουν οι συγγενείς μου, οι γονείς μου. Είμαι εξεντεμένος στον τόπο μου. Τηλεπολαργήσες να αυγείς ηλιακή. Χαιρόμαστε να Καλά είστε. Όταν τραγουδάω θυμάμαι την Ήπειρο, ας πούμε, και γι' αυτό και τα τραγούδια μου είναι τελείως διαφορετικά, όπως τα λέγαμε, ας πούμε,
Δεν είναι όπως το ίδιο με τα νησιώτικα. Στην άκρη το ποτάμι, με το ποτάμι μαλώνε. Όταν τραγουδάω, αισθάνομαι άλλος άνθρωπος. Μπορώ να πω ότι πετάω στα ουράνια. Άμα ακούς αγαπημένο τραγούδι, ελευθερώνω. Εγώ είχα επιλέξει από 10 χρονών τη χημεία και τη μουσική. Είδα ένα γείτονα που μαζί κυνηγούσαμε γάτες να φτιάχνει, ας πούμε, ένα ψευτοόργανο με μια χορδία, ας πούμε, κλπ. Και πήγα και έφτιαξα και εγώ τον πρώτο μου μπαγλαμά. Μετά από 20 χρόνια που ασχολήθηκα σοβαρά και συστηματικά με την κατασκευή, έφτιαξα όργανα με έτοιμο σκάφος, πέρα από τενεκέδες, με 2 καρύδες που δεν χρησιμοποιήθηκαν στο παρελθόν. Χρησιμοποίησα συνδυασμό κολοκύθας καρύδας και τελικά πέρσι, για λόγους επικαιρότητας κλπ, έκανα και ένα όργανο από ένα βλήμα, ας πούμε, αφιερωμένο στο Μπούς, τον πρόεδρο της Αμερικής για τον πόλεμο του Ιράκ, εξού και η ονομασία μπούστικο βλήμα. Το κάθε όργανο που φτιάχνει, πιστεύω, ένας κατασκευαστής είναι κάτι ιδιαίτερο, ας πούμε, και δεν συγκρίνεται με τα υπόλοιπα, ας πούμε. Είναι όπως ένας πολύτεκνος, ξέρω εγώ, έχει πολλά παιδιά και τα αγαπάει όλα με διαφορετικό ενδεχομένως τρόπο. Παιδί δικό μου. Το βλέπω σαν κόρη μου εδώ. Τα παιδιά μου είναι. Σαν να τη χαϊδεύεις. Σαν να έχεις ένα παιδί και έχεις χρόνια να του δεις. Μόλις το δεις, το αγκαλιάσει, το χαϊδεύεις. Κάπου 50 παιδιά, καημένα. Κάτω στο γυαλό, κάτω στο περιγιάλι. Κάτω στο γυαλό, κάτω στο περιγιάλι. Κάτω στο γυαλό, κάτω στο γυαλό. Είμαστε στη Μυτιλήνη, απέναντι Καρσί που λέμε εδώ εμείς. Είναι μικρά, τα παράλια της Μικράς Ασίας. Κάτω στο γυαλό, κάτω στο περιγιάλι. Η θάλασσα της Υπήρου δεν έχει καμιά σχέση με τη θάλασσα των νησιών. Εδώ έχει βουνά, έχει άλλες ομορφίες. Ποτέ δεν έκανα ηλιοθεραπεία και δεν ασχολιόμουν με τα συνηθισμένα τα οποία ασχολούνται οι λουόμενοι παραθεριστές. Πήγα στα σκουπίδια, βρήκα ένα τενεκέ με υλικά εκεί από τα σκουπίδια, σκουπόξυλα, μπετονιές, διαμπερντέδες κλπ. Και έκανα όργανο στην παραλία, ας πούμε, σε διακοπές από τέτοια υλικά. Τραγουδάω πάντα. Μόνο όταν κοιμάμαι δεν τραγουδάω. Κοιμάμαι με τα κόκκινα συνέχεια στα αυτιά, και αν κοιμηθώ ακούγοντας ένα τραγούδι, βλέπω όνειρο ότι είμαι στο πάρκο και παίζω το συγκεκριμένο τραγούδι. Για μένα το τραγούδι είναι το φάρμακο. Εγώ χωρίς τραγούδι δεν μπορώ. Εγώ το βράδυ που κοιμάμαι βάζω να ακούω μουσική για να κοιμηθώ. Γιατί... Η μουσική με κράτησε σε πολύ δύσκολες καταστάσεις της ζωής μου. Όταν ακούω κάτι που με εκφράζει, κάτι που με ευχαριστεί, συγκινούμε πάρα πολύ και πολλές φορές κλαίω. Εγώ άμα ακούω τραγούδια και ακόμα και στις τηλεόραση που κάθομαι και παίζει κάτι έργα έτσι που είναι πάρα πολύ μοιάρκα, κάθομαι και κλαίγω. Αλλιώς εκφράζεται ένας ζωγράφος, ένας οποιοσδήποτε ξέρω εγώ καλλιτέχνης και αλλιώς βέβαια ο μουσικός. Άρα αν μπορείς και τα βγάζεις με τη μουσική, αυτό είναι και το κέρδος. Όταν ακούω ένα τραγούδι της Κλενικιάς συγκινούμε. Χρυσό μου χέρι, δώνει μωρέ
σε καμαρώνει μωρέ ξένε μου κι αυτή σε καμαρώνει. Εγώ τον τραγουδάω, είμαι χαρούμενος. Και μυρολόι να τραγουδήσω, θα είμαι χαρούμενος. Γιατί το νιώθω, το αισθάνομαι το τραγούδι. Προτιμώ να παίζω και εκφράζομαι καλύτερα όταν είμαι ζορισμένος. Στεναχωρημένος, λυπημένος κλπ. Όταν είσαι πρέπει να τυξίσεις λίγο. Έτσι και τα τραγούδια. Και το τραγούδι, να ξέρετε, εσείς που είστε νεότεροι μου, δεν βγαίνει από το στόμα. Βγαίνει από την ψυχή. Άμα με δεις και τραγουδώ και πάω ένα μανέ, κατευθείαν όταν με δει ένας, αυτός κλαίει. Κλαίει. Και άμα δεν κλάψεις δεν βγαίνει ο μανέ. Πρέπει να κλάψεις. Η καρδιά και η όψη σου να δείχνει αυτό που λες. Άμα δεν δείχνει αυτό που λες, δεν μπορείς να του πεις καλά. Δεν μπορείς να λες «Όμον, όμον». Δεν λέγεται τίποτα. Πρέπει να του κλάψεις. Πήρε να σου κάνω λίγο να δεις. Μόλις με δεις έτσι, νομίζω ότι έρχεται να κλάψεις για να το πεις στον αμανέ. Αφήστε με. Έρχεται ο πόνος, η φάση που είσαι και το πρόβλημα σου δει ένας, καταλαβαίνει ότι κλαις. Σε βλέπω, μακριά λέει αυτός κλαίει ο άνθρωπος, γιατί κλαίει. Βγαίνει αυτό το άχτο, ο αμανές που λένε κάποιοι ανατολικοί κλπ, το οποίο δεν βγαίνει σε καμιά άλλη περίπτωση. Και ο αμανές με τον πόνο είναι οι ίδιοι, το ίδιο είναι. Κανείς δεν μπορεί να ζήσει χωρίς πόνο, πιστεύω. Όταν παίζω είμαι σκυθροπός. Ενώ αισθάνομαι καλά, ας πούμε, είμαι πάρα πολύ σοβαρό και με το κεφάλι κάτω. Αμάν είναι όπως έχεις έναν καημό και λες «Αχ, πια». Μπορεί και στιγμιαία με ένα, ας πούμε, να τελειώσει.
θέλω να βρισκόμαστε, να κάνουμε παρέα, να πίνουμε τα ούζα μας, τα τσιπουρά μας, να χαιρόμαστε, να συζητάμε, να τραγουδάμε. Γενικά έτσι υπάρχει μια εκτόνωση από το στρες της καθημερινότητας. Πίνουμε, παίζουμε, πίνουμε, τραγουδάμε, χαιρόμαστε. Το όργανο και η μουσική δεν είναι ο αυτός σκοπός. Από εκεί και πέρα όλα αυτά έχουν απότερο σκοπό την επαφή, την αγάπη, την σχέση και αυτό είναι που είναι. Για την καλή μου συντρόφια θα πω ένα τραγούδα. Τους φίλους διαλέγω και έχω πολλούς. Καυχόμαι γι' αυτό. Ας το πούμε έτσι. Έχω αμέτρητους φίλους. Γεια σου ρε Μαλαβά, γεια σου ρε Ανεγιά. Έχει φίλους πάρα πολλούς. Καμιά φορά ο μόνος εχθρός του είναι ο εαυτός του, που τον ανταγωνίζεται. Σπάνια. Στις δουλειές που πηγαίνω, πρώτα πίνω ούζο έτσι. Λίγο κάθομαι με μοιρακλείδες ανθρώπους έτσι, να είναι λίγο μοιρακλείδες, να μην είναι και άχαζοι έτσι. Ναι. Και για να τραγουδήσεις, να είσαι στο κέφ. Άλλο παρέα και άλλο να αγαπάς τους ανθρώπους και να τους συμμερίζεσαι και να είσαι κοντά τους κλπ. Όλα αυτά εντάξει είναι και μπορεί να ξεχωρίσεις ας πούμε κάποια πράγματα. Δεν μπορείς έτσι άντε να κάνεις παρέα με όλο τον κόσμο. Δεν μπορείς, δεν είναι δυνατόν. Προσπαθώ να είμαι μέσα στον κόσμο, με τις παρέες, με τους φίλους μου, με το κρασάκι. Γενικά, ας πούμε, είμαι άνθρωπος της παρέας. Εδώ και 3 χρόνια βρισκόμαστε τακτικότατα και έχω πάει τόσες φορές σε ταβέρνα και έχουμε παίξει που δεν είχα πάει σε όλη την άλλη ζωή δηλαδή. Εγώ στο γεια μας. Το πιωτό φαίνει και καλό και κακό. Αλλά το πιο πολύ φαίνει το καλό, ας πούμε. Πιωτό γιατί θα κάθουν παρέα, θα πεις τα αυτά, θα τραγουδείς, πεις τα αστείας. Επιστημονικά το ενόπνευμα μπαίνει οι γιατροί, χαλαρώνει, δουλεύει ο εγκέφαλος καλύτερα κλπ. Πρακτικά για μένα ας πούμε μία ποσότητα μικρή ας πούμε είναι απαραίτητη, αλλά μετά από εκεί χάνονται τα πράγματα πάνω στο παίξιμο. Εσύ ρίξε κάνα ταξί σε ουσάκ λίγο. Σε ουσάκ. Και παζάρ να θέλει να κάνεις, πρέπει να πηγείς πιωτό και πας στην παρέα, με το πιωτό κάνεις ένα παζάρι, να πουλήσεις ένα ζώο, να αγοράσεις κάτι, να πουλήσεις. Όταν τραγουδάω δεν πίνω. Το έχω σαν αρχή. Δηλαδή όταν θέλω να τραγουδήσω, να ευχαριστήσω πρώτα τον εαυτό μου και μετά τους φίλους μου, δεν λέω ότι δεν πίνω καθόλου, θα πιω ένα κρασάκι. Αυτό είναι. Δεν συνεχίζω να πίνω για να τραγουδάω. Το πιωτό με τη μουσική είναι αδέρφια. Και άμα δεν πηγαίνεις πιωτό, δηλαδή είναι σαρκούδα, δεν χορεύει. Έτσι λέμε κιόλας. Πρέπει να πηγαίνεις στο πιωτό, να μιλήσεις λίγο με το παρέας, να έχεις και καλή παρέα και να πεις και τα τραγούδια. Τόσο πεις, τόσο θέλεις. Μπορεί να εκφραστώ και με ένα ποτήρι νερό. Αλλά πολλές φορές όμως, ή μάλλον άλλες φορές, όταν πιω ένα τσιπουράκι ή ένα κρασάκι, μπορεί να εκφραστώ και καλύτερα. Και όταν πιες, θυμάσαι. Θυμάσαι τα παλιά σου, όταν πιες. Πίνω και νερό, χάμα, μέρα νύχτα τραγουδώ. Χάμα, μέρα νύχτα τραγουδώ. Η παρέα, μόνος σου δεν γίνεται. Μόνος μου να έχω στο της παράδεισο. Δεν είναι καλά. Όταν παίζω στην παρέα με κατανάλωση βέβαια, γιατί προηγουμένως ίνου, δεν τρέπουμε καθόλου. Με τον καφέ δεν μπορείς να τραγουδήσεις. Πρέπει να πεις ούζο. Όταν πηγες 2-3, έτσι το πιάνεις και δες τα τραγούδια. Ανοίγει το στόμα σου να πηγες 2 ούζα. Έχω δεις, εγώ μ' αρέσει το ούζο. Γιατί είμαι για τον εαυτό μου. Έχει άλλος που πήρε τσίνα και τραγουδάει. Έχει άλλος που πήρε μπύρα και τραγουδάει.
Άμα πιω μπύρα ή ριτσίνα δεν μπορώ να τραγουδήσω. Φράζει λιμόσυνο. Ενώ με το ζου καταλαβαίνω ότι πηγαίνει καλά. Ο τραγουδιστής τραγουδάει όταν βγει και όταν έχει κέφ, όταν έχει κόσμο έτσι, και το πλήσιο τραγουδάνε πάντοτε στο απόγευμα. Ανάρια καμιά φορά πρωί. Δεν γίνεται καμιά συναυλία πρωί. Θα πεις ένα ούζο, θα πεις και ένα τραγούδι. Μερακλής πρέπει να είσαι για να πεις και ούζο. Και το μεράκι πολλές φορές έρχεται και έτσι ξαφνικά στον άνθρωπο, πίνοντας ένα ποτήρι, τσίπουρο ή ένα κρασάκι, αρχίζει να μερακλώνει. Τα μαλακιά σου, χάμα και τα κορδελάκια σου. Χάμα και τα κορδελάκια σου. Το αλκοόλ στη μουσική απ' τη μια βοηθάει τον εσωτερικό σου κόσμο, σε λέει, χαλαρώνει, να εκφραστείς και να τα βγάλεις πιο εύκολα, αλλά πρακτικά σε δυσκολεύει μετά στην οργανοχρησία, στην οργανοπαιξία. Και αυτός που κάθεται στο καφενείο είναι μερακλής. Του αρέσει η παρέα, θέλει να πιει ένα κρασάκι, να πει, να κάνει ένα διάλογο με τους φίλους του εκεί πέρα, με τους συνανθρώπους του. Βεβαίως μπορεί να είναι μερακλής. 1000 ανθρώπου διαλέγεις 200 που είναι μερακλείδες και καλοί. Έτσι είναι και τα τραγούδια. Όπως τσιλιές που πιέζει το λάδι. Όπως το γάλα που το πίζεις από 50 κιλά γάλα βγάζεις 10 κιλά τυρί. Δεν γίνεται όλο 50 κιλά γάλα, 50 κιλά γάλα, 50 κιλά τυρί. Είναι και άλλοι που το έχουν μέσα τους το μεράκι. Είναι πάντοτε χαρούμενοι, όπως εγώ παράδειγμα. Πάντα τέτοια, να είμαστε καλά. Σαλούτε Γκρέκο. Η προσπαπούδης μου ήταν ιερής και εγώ είμαι ο συνεχιστής. Είμαι υπερήφανος για αυτό που είμαι σήμερα. Ο συνεχιστής των προσπαπούδων. Αηδόνια ήταν. Όλοι αηδόνια τους ήταν. Ο Παπατάσιος για ιεροσύνη και για τέτοια είναι το κληρονομικό τους όλοι. Από ιερή η οικογένεια. Παπάδες, τραγούδι, γλεντζέδες, μερακλείδες, καλοί άνθρωποι. Στις πικροδάφνη στον άνθο εγύρα να αποκοιμηθώ. Ακούω και τον Παπαναστάση και ακούω και τον Παπακοσμά και ζω ακόμα. Λίγο ύπνο για να πάρω, άιντε κοίτα όνειρο μεγάλο. Παπάς συμμετέχει σε όλα. Και στη χαρά και στο θάνατο. Φορούς, τα τραγούδια, πανηγύρια, πρώτος είναι, να είναι καλά όμως. Να είναι εκεί που πρέπει, όχι να μην ξεφεύγει. Η δουλειά του ιερέα δεν είναι από την εκκλησιά στο σπίτι και από το σπίτι στην εκκλησιά. Πρέπει να είναι μέσα στη ζωή, στις χαρές, στις λύπες, στα πάντα. Και γιατί όχι και στο τραγούδι. Ένας παπάς κανονικά ψέλνει βέβαια, όπως και ο ψάλτης, για την ψυχή μες στην εκκλησία. Τώρα αν τραγουδάει και μουσική για την εξωτερική τη λεγόμενη, η εσωτερική είναι αυτή που ψέλνεται μέσα στις εκκλησίες, ακόμη καλύτερα. Και ο παπάς θέλει να χορέψει και αυτός να τραγουδήσει, γιατί δεν πάβει να είναι άνθρωπος όπως είμαστε όλοι.
χρόνων παιδί, στα μαύρα με έχεις δύσει το μαύρο, στα μαύρα με έχεις δύσει. Άλλο να είσαι ιερέας και να πηγαίνεις από το σπίτι, όπως είπα, στην εκκλησία, και άλλο να εκφράζεσαι και κάτι πιο πέρα από αυτό. Η θρησκεία είναι η θρησκεία και το τραγούδι είναι τραγούδι. Το τραγούδι είναι ένα κέφι. Ευτυχώς μέχρι τώρα τα καταφέρω και σαν ιερέας και σαν ερμηνευτής της παράδοσης. Και κληρικός και τραγουδιστής. Πολύ όμορφα. Αξεπτάτε εσύ, ήταν 12, ήταν και ένας περίσσιος στο μαύρο, ήταν και ένας περίσσιος. Δεν μπορεί ο παπάς να είναι από το πρωί μέχρι το βράδυ στο χορό. Δεν γίνεται αυτό, πώς θα γίνει. Δεν μπορεί ο παπάς να τραγουδάει όλη την ημέρα, να είναι στο τραγούδι, όχι. Υπάρχουν ώρες για το τραγούδι, υπάρχουν όλες οι ώρες για όλα τα πράγματα που μπορεί να ασχοληθεί ο ιερέας. Μπες στην εκκλησία, σε φεύγουν όλα. Και ό,τι έχεις και για δουλειές που έχεις να κάνεις, για τα λεφτά που θες να κερδίσεις και τα αυτά, πηγαίνεις μόνο και μόνο, τα κρύβεις όλα και πηγαίνεις στην καρδιά σου μόνος του μπροστά στον Άγιο και λες, Θεέ μου, συγχώραμε, Άγιο Ταξιάρχη, συγχώραμε αυτό που έκανα. Γιατί ποτέ δεν είσαι δίκαιος. Όλοι οι άνθρωποι είναι άδικοι. Θα έλεγα ότι πιο πολύ πιστεύω στην επιστήμη σήμερα και εμέσως βέβαια πιστεύω και στο Θεό, γιατί η επιστήμη υποκλίνεται μπροστά στο Θεό. Εγώ πιστεύω ότι δεν υπάρχει άνθρωπος, άποψή μου είναι αυτή, που δεν πιστεύει στο Θεό. Αλλά πιστεύει με διαφορετικό τρόπο. Ο μερακλής ο άνθρωπος πιστεύει και στο Θεό. Για να είσαι πολύ μερακλής πρέπει να πιστεύεις στο Θεό. Αν δεν πιστεύεις στο Θεό, τι μοιράκι θα έχεις μέσα σου. Σαν πηγαίνω χώντας στο τζαμί, αργά σαν σουροπόνι, κι όταν θα πει το πήραλα, το στήθος μου ματώνει. Και αν δεν ήμουν ιερέας, θα μπορούσα να τραγουδήσω όλη την ημέρα, να τραγουδάω όλη την ημέρα. Αλλά εγώ συνδυάζω το τραγούδι με την ιεροσύνη. Γιατί το ένα συνδυάζεται μετά η ψαλμοδία μαζί με το τραγούδι. Το ίδιο είναι και η ψαλμοδία. Όταν έχεις καημό και αυτό, άμα ψάλεις, σου περνάει ο πόνος. Το ίδιο είναι και αυτό. Τους αμανέδες που τραβάει εκεί πέρα, τα τραβήγματα αυτά που κάνει, είναι στο βυζαντινό ύφος. Σίγουρα η φωνή του θα μπορούσε να σταθεί και κοντά σε ψαλτήρι. Στην εκκλησία δεν ψέλνουν, διότι για να ψάλω στην εκκλησία πρέπει πρώτα να πιεις ούζο, να έρθει κεφ και τώρα άλλο ψάτης και άλλο τραγουδιστής. Μπορείς να ακούς και ένα τεριρέμ, ας πούμε, με συλλαβές και λοιπά, αλλά να τη βρίσκεις. Από 7 χρονών που τραγουδάω δεν με βοήθησε κανείς, ούτε η βυζαντινή μουσική ούτε κανένας. Νομίζω ότι δεν ξέρω, είναι χάρισμα αυτό από το Θεό. Δεν το έχει η φλέβα μου. Παίζω κάποια όργανα, ας πούμε, γιατί το έβαλα πείσμα, ας πούμε, επειδή μου αρέσει, ας πούμε, και αφιέρωσα πάρα πολλές ώρες. Η κατασκευή είναι άλλο θέμα. Από τη στιγμή που θα μπει στο μυαλό, θα καρφωθεί η ιδέα, θέλω να φτιάξω τάδε όργανο κλπ. Μυαλό και σώμα είναι εκεί όλα στραμμένα και ασχολούνται μόνο με αυτό. Δηλαδή όταν μπαίνω στο εργαστήριο για να ασχοληθώ και να υλοποιήσω την ιδέα μου καρφώθηκε, γίνομαι άτομο χωρίς ανάγκες. Είναι ανήσυχος, έχει κάνει απίθανα πράγματα. Δεν μένει σε τετριμένα πράγματα, δεν μένει σε περπατημένους δρόμους. Παλιά οι φυλακισμένοι κάνανε από κολοκύδες, από καρύδες, από παγούρια, από καύκαλα.
χελώνας κλπ. Οι αρχαίοι Έλληνες, γιατί είχαν έτοιμο το σκάφος. Σήμερα σκάφος έτοιμο μπορείς να βρεις και πολύ πιο εύκολα, χωρίς να ψάχνεις για χελώνες. Από τενεκέ, από ένα κουτί νεσκαφέ, από ένα τενεκέ τυριού, από οτιδήποτε. Το όργανο, το μουσικό και τουλάχιστον αυτά που κατασκευάζω, τα έγχορδα, έχουν πολλά κοινά και κάποιες διαφορές με το θηλυκό γένος, τις γυναίκες. Έχουν καμπύλες, έχουν σκάφος, πιασίματα, είναι στολισμένα, έχουν τρύπα, στο ηχείο. Ιδιαίτερη ικανότητα στο να γοητεύει τις γυναίκες. Πιστεύω ότι υπάρχουν πάρα πολλές γυναίκες που στα όνειρά τους θα ήθελαν το Θανάση ως εραστή. Το όργανο μιλάει όταν θέλεις εσύ, ενώ η γυναίκα μιλάει όταν θέλει αυτή. Είναι ωραία, αλλά μπορεί να κάνεις και άλλη αγάπη. Σε περνάει αυτό, γιατρεύεται. Ο χρόνος γιατρεύει τον πόνο αυτόν. Αχ, μέλα, χρήνο μου, σκέψω πεταχτώ, εσύ με βάσα. Μα εγώ θα σ' αγαπώ. Πόνος σημαίνουν πολλά πράγματα. Σημαίνει ξενιτιά, σημαίνει ξεχωρισμός γενικά, σημαίνει αγάπη. Την αγάπη να άφησε αυτή, πέρασε καιρός, θα κλάψει, μετά θα γελάσει κιόλα. Σπρο 30 φύλλο κρατώ, μωριά νιώτο πουλά μου. Έχω μάθει στη ζωή μου να αγαπάω τους συνανθρώπους μου και χαίρομαι στη χαρά τους και πονάω στον πόνο. Λουλουδάκι μου γαλάζω, σε φίλο κι αναστενάζω. Μια γυναίκα πόση ώρα μπορεί να την έχει στην αγκαλιά σου? Εγώ προσωπικά, άντε, έχω και κάποια ρεκόρ, 1-2 ώρες, 3. Γεια σας. Γεια σου. Κάτσε καλά. Μια τζούρα. Κάνε καμιά τζούρα και συζητάμε. Ένα όργανο έτυχε όμως να το έχω για ένα καλοκαίρι 18 ώρες την ημέρα στην αγκαλιά μου. Κανένα από τα όργανα δεν πουλιέται. Τα όργανα χαρίζονται και δεν πουλούνται. Η μουσική χαρίζεται και δεν πουλιέται. Ό,τι γίνεται χαρίζεται, έχει την χαρά της δωρεάς και τίποτα δεν πουλιέται. Έλεγε λοιπόν ο Αριστοτέλης ότι ο καλλιτέχνης εννοούμε των καλών τεχνών, των 6, των κλασικών. Ο κινηματογράφος είναι η 7η καλλιτέχνη, ας πούμε, που παίζει, που ασχολείται επαγγελματικά, είναι πουτάνα. Μετά πάω μια φορά τζάμπα, πάω δεύτερη φορά τζάμπα, πάω τρίτη φορά τζάμπα, πια πρέπει να πέσει κάποια λεφτά για να ζεις. Πώς θα ζεις? Όσο και μερακλής να είσαι, όσο και καλός να είσαι, θα ζεις. Και οι παπάδες λεφτά παίρνουν, ψέλνουν. Και οι παπάδες που αγαπούν τον Θεό, ας πούμε, που λένε, και αυτοί πληρωνόνται. Πώς θα ζήσει και αυτοί? Ο επαγγελματίας, επαναλαμβάνω, ο επαγγελματίας τραγουδιστής, αυτός που ζει από αυτή τη δουλειά πρέπει να αμοιφθεί. Βεβαίως. Βάλε το σαντάνο. Σήμερα τα πράγματα, οι συνθήκες αλλάξανε, δεν είναι όπως ήταν στην αρχαία Ελλάδα, ας πούμε, και προκειμένου να επιβιώσει κάποιος, την τέχνη την έκανε επάγγελμα. Ένας επαγγελματίας τραγουδιστής δεν πρέπει να πληρωθεί, βεβαίως, πρέπει να αμοιφθεί και καλά μάλιστα. Σαν απλός άνθρωπος, να τον πάρεις να
τραγουδάκι πρέπει κάπως να πάρει και λεφτά. Γιατί πώς θα ζεις. Ξεφεύγει εγώ με το μοιράκι, αλλά τι να το κάνουμε, αλλιώς δεν γίνεται. Όταν γίνηκαν 18 χρονών, 18 πήγαινα με τις μουσικές δικές μας παλιές. Πέτω, φτιάξε λίγο. Πήγα κανένα 2 χρόνια γιατί δεν άντυξα από τα γυρεύαν άλλα τραγούδια έτσι, πιο ελαφριά έτσι. Δεν άντυξα και έφυγα. Πήγαινε έλυσε ένα τραγούδι, θα ξανά πες του ίδιου, ξανά πες του ίδιου. Και δεν βάσταξα έτσι πολύ. Προσωπικά δεν αισθάνομαι καλά, ας πούμε, όταν παίζω επαγγελματικά. Γι' αυτό και το προσπάθησα να το αποφύγω και το απέφυγα. 1-2 φορές έτυχε έτσι να παίξω. Εμένα μου αρέσει να παίζω για μένα βασικά και μόνο του στο σπίτι, σε οποιοδήποτε μέρος του σπιτιού και με την παρέα μου. Να πίνω και να παίζω ελεύθερα χωρίς να έχω υπόψη ότι ενδεχομένως με γράφει κάποιος ή με ακούει κάποιος το ίδιο πράγμα. Να παίζω ελεύθερα. Πρώτα γνώρισα το ρεμπέτικο, για να είμαι ειλικρινής, και φυσικά μετά διάβασα, ας πούμε, για τους ρεμπέτες πώς ζούσαν και τι κάνουν. Ήταν η μουσική η ρεμπέτη. Το κατηγορούν το ρεμπέτικο τραγούδι χασικλήρικο ή ασχολείται μόνο σαν θέμα, έχει τη γυναίκα, τους έρωτες και όλα αυτά, αλλά για έναν που το έχει ψάξει λίγο θα δει ότι καλύπτει όλο το φάσμα, ας πούμε, της κοινωνίας. Κακώς κάποτε ήταν απογορευμένο, διότι είναι τραγούδια που είναι μέσα από τη ζωή κι αυτά. Κάποιοι άνθρωποι που βίωσαν κάποιες καταστάσεις, εμπνεύστηκαν και έβγαλαν κάποιους στίχους και τα ονόμασαν ρεμπέτικα τραγούδια. Ο Αναστάσης δεν τραγουδάει κοσμικά, τραγουδάει παραδοσιακά τραγούδια, αυτά του τόπου του, ας πούμε, από εκεί που είναι. Ναι. Και είναι, έτσι τα αισθάνεται κι αυτός. Μπορεί να είναι παπάς, αλλά όταν πήγε τραγούδι, δεν λέγει έτσι τραγούδια έτσι που να είναι άσωτα τραγούδια που λέμε ασυκλίδικα και αυτά που λένε στα γυναίκες και κουμινιάρικα και τέτοια. Λέει παραδοσιακά τραγούδια. Τέτοια ώρα σαν και τώρα, τέτοια ώρα σαν και τώρα, και πάλι μωρέ. Τα υπηρώτικα τον πρώτο καιρό που άκουγα με φέραν σε μια φάση ανίας, δεν ξέρω τι, ήταν ξένα ακούσματα, αλλά όταν μπήκα μέσα στη μουσική και τα άκουσα και έτυχε να έχω και φίλους υπηρώτες με κλαρίνα κλπ. Βρήκα τη μαγεία που έχει το υπηρώτικο και μπορώ να πω ότι βρίσκω και μπορώ να παίζω και ένα κομμάτι υπηρώτικο για 16 ώρες την ημέρα, χωρίς να αλλάζω. Άιντε πολεμούσαν οι σουλιώτες, γιο μωρέ γιο, πολεμούσαν οι σουλιώτες, γιο και πάλι μωρέ γιο. Ακούω ευχαρίστως Σμυρνέικα, Νησότικα και από άλλες περιοχές της Ελλάδας. Τα τραγούδια του Σόλωνα, που είναι από τη Μυτιλήνη, είναι σίγουρα πιο κοντά σε μένα από το υπηρώτικο, λόγω ρίζας. Η μουσική, όλη η μουσική είναι. Δεν μπορείς να ξεχωρίζεις, άσε εμένα. Εγώ ξεχωρίζω αυτή τη μουσική, την ανατολική.
Αμάν, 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 αι βάλει. Αμάν, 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 αι βάλει. Αχ, αι βάλει. Περγαμό και τύχελη. Αχ, αι βάλει. Περγαμό και τύχελη. Τα παραδοσιακά τραγούδια, τα παραδοσιακά, όλα τα μέρη της Ελλάδος, να βάλω και τη Μυτιλή, είναι το ένα αρέσει το άλλο, το ένα αρέσει το άλλο. Τώρα μερικά άλλα τραγούδια δεν αρέσουν, που είναι κάτι αλλιώτικα. Bakar mısın? Nilüfersiz. Πολύ μικρός άκουγα αυτά που άκουγε η μάνα μου στο ραδιόφωνο ή αυτά που άκουγα που παίζανε δυνατά στη γειτονιά, υποχρεωτικά. Τα ξέρετε και εσείς αυτά τα που είναι μόνο ένας ήχος, τάπου του, τάπου του, τάπου του, τάπου του. Αυτό δεν είναι μουσική και λέει και μια κουβέντα, σ' αγαπώ πολύ, τάπου του, σ' αγαπώ πολύ. Μόνο αυτό δεν έχει ούτε μουσική, ούτε ποιος το έχει βγάλει αυτό, πώς το βγάλανε αυτό έτσι. Χαλάσαν τα παιδιά, χαλάσαν. Και τόσοι χαλασμένα τα έχει, μην θα αρέσει, δεν βάζουν και αυτή τέτοια. Για τα μπαρ. Δεν λέω να μην ακούνε ξένη μουσική, αλλά να μην ακούνε μόνο ξένη μουσική. Να μην ακούνε την παράδοσή μας, το δημοτικό τραγούδι, το λεβέντικο, το κλέφτικο, το μυρολόι, το χαρούμενο, το χορευτικό, να μην ξέρουν να χορεύουν οι νέοι μας τα δικά μας τραγούδια. Τη μόνη μουσική που δεν πρόλαβα να ασχοληθώ, ας πούμε, αν και θα ήθελα, είναι η ξένη μουσική. Δεν ξέρω ξένα και ξένες γλώσσες και ακούω μόνο ελληνικά. Τα άλλα τα κράτη δεν μ' αρέσει η μουσική τους. Τώρα ποιο τραγούδι να μην βάζει αγγλικό ή γερμανικό, δεν μ' αρέσει κανένα. Κάποτε ένας με λέει, τι να τα κάνουμε αυτά τα τραγούδια, τι να τα κάνουμε αυτά τα τραγούδια, λέει, με πόνο και αυτά. Και του λέω, πέρασες στη ζωή σου καημούς, βάσανα, πίκρες. Δεν πέρασες γι' αυτό. Δεν ξέρεις τι θα πει το τραγούδι. Όταν χάσεις τον πατέρα σου, τον αδερφό σου και είσαι πολύ φτωχός, δεν μπορούσες να ζεις. Έγινε διωγμός, δεν είχαν ούτε σπίτι, ούτε χωράφο, αυτά. Τι θα τραγουδούσεις, λαλαλάκι, λουλουλου. Θέλει προσπάθεια, θέλει ζήλο και μεράκι για να βρουν τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας αύριο αυτά που βρήκαμε κι εμείς από τους παππούδες μας. Δεν έχει σημασία με τι ασχολούμαι εγώ και αν τη βρίσκω και πόσες ώρες την ημέρα την έβρισκα και συνεχίζω τέλος πάντων μειωμένες ώρες να τη βρίσκω. Είναι ότι μπορεί να σταθώ αφορμίου ότι στάθηκε ο γείτονας πριν από 40 χρόνια, ας πούμε, να δώσω ερεθίσματα σε άλλους και να ασχοληθούν με τέτοια θέματα. Σαν τα μάρμαρα της πόλης αμάνω καμάδια δε μαμά. Πού είναι στην πού είναι στην Αγία Σόφια. Δεν έχω να πω πολλά πράγματα για το Σόλνα. Μια-δύο φορές που συναντηθήκαμε. Σαν άνθρωπος είναι άψογος, είναι πολύ καλός και είναι πολύ καλός οικογενειάρχης και έχει το στυλ του δικό του, δηλαδή μου αρέσει πάρα πολύ. Τραγουδάει υπέροχα. Ο Βαλαμπάνης που κατασκευάζει τα όργανα είναι και αυτός, τα έχει στα παιδιά και αυτός τα όργανα που φτιάχνει. Είναι πολύ καλή και ωραία παρέα, τραγουδήσαμε και την ώρα. Είπαμε και κάτι τραγούδια, πολύ καλό.
τον Σόλωνα Λέκα, τον άκουσα ζωντανά. Σκέφτηκα ότι και αυτός είναι άνθρωπος της παρέας, άρα πρέπει να γίνει φίλος. Εγώ τον έχω κάνει φίλο μου, θεωρητικά. Αν με κάνει και αυτός θα γίνουμε φίλοι και πραγματικά. Δεν έχω να πω πολλά πράγματα για τον Θανάση. Είναι επιστήμονας ο Θανάσης και είναι πολύ καλός τεχνίτης. Φτιάχνει όργανα. Γουστάρουν να ακούω, να ψέρνουν και ακόμη καλύτερα παπάδες όταν ασχολούνται με αυτό το θέμα. Πήγα και τον άκουσα και χάζεψα. Έτσι περαιτέρω που λέγανε οι αρχαίοι. Ο Παπαναστάκης είναι πολύ μερακλής κι αυτός. Τα λέει και πολύ ωραία και εκείνος. Τα αρέσει και εκείνος πολύ. Αλλά επειδή είναι παπάς, όταν τραγουδά θέλει να βάλει έτσι πιο παραδοσιακά τραγουδιά, να μην το χτυπάει πολύ. Άντε για να είμαστε καλά. Γεια μας. Χάστε με γεια μας. Καλώς ονομαστήκαμε και όλοι επιστήμονες. Να είστε καλά και όλος το καλό. Γεια μας. Γεια. Καηδέστε την παρέα μας και να μας καηδέστε την παρέα μας και να μας πώς είναι στολισμένοι, άιντε να γερνάς, να καλοπερνάς. Πώς είναι στολισμένοι, άιντε να γερνάς, να καλοπερνάς. Άιντε όλα. Στην αρχαία Ελλάδα μαθαίναν τους νόμους με τραγούδια. Και σήμερα αυτό βέβαια δεν γίνεται για να μάθει ο κόσμος τους νόμους, γίνεται για να μάθουν τις διαφημίσεις. Δεν υπάρχει διαφήμιση σε πεζό λόγο. Όλες οι διαφημίσεις έχουν μουσική από πίσω, όλες. Γιατί αποτυπώνται στο μυαλό και την τραγουδάει το πιτσιρίκι χωρίς να ξέρει τι τραγουδάει. Έχουμε μια παράδοση που δεν την έχει κανείς. Τη μουσική μας την ακούνε αρκετοί. Αλλά το λάθος είναι δικό μας. Δεν διαδίδουμε σωστά την παράδοσή μας. Πολλοί ξένοι ακούνε υπηρώτικα τραγούδια, ακούνε τραγούδια της Μακεδονίας, νησιώτικα, ρεμπέτικα και όλα αυτά τη μουσική μας. Η παράδοση είναι ένα κάστρο. Άμα γκρεμιστεί το κάστρο, χαθήκαμε πλέον. Θα γίνουμε κι εμείς ένα, όπως τους άλλους. Χωρίς παράδοση, χωρίς κουλτούρα, χωρίς τίποτα. Βλέπεις κάτι παλιοί που λένε καημένα χρόνια. Μπορεί να ήταν δύσκολα, αλλά ήταν όμως και μοιρακλίδικα. Και καλά, τώρα έχουν και να φάνε και να πιούν τα πιτάν όλα, δεν δίνουν σημασία. Αλλά πρέπει όμως να θυμάσαι τα παλιά που πέρασες. Άμα δεν θυμάσαι αυτά, ότι πέρασε ο παππούς, δεν είσαι άνθρωπος, θα είσαι ένας ανέστητος. Εμείς εδώ δεν ήρθαμε και να μας και να μας. Εμείς εδώ δεν ήρθαμε και να μας και να μας.
και να πιούμε, άντε να κερνάς, να καλό περνά. Η μουσική μοιρέψει τα θηρία. Πώς δεν θα μοιρέψει έναν άνθρωπο που είναι καλός άνθρωπος. Ναι. Η μουσική με έδωσε πολλούς φίλους, πάρα πολλούς, αμέτρητους. Η μουσική ενώνει ομάδες κοινωνικές, αυτό είναι γνωστό βέβαια. Ενώνει και τους ανθρώπους η μουσική. Όλες οι μουσικές του κόσμου. Μας ενώνει, μας ενώνει. Μόνο σας αγαπούσαμε και να μας και να μας. Μόνο σας αγαπούσαμε και να μας και να μας. Κι ήρθαμε να σας δούμε, άιντε να κερνάς, να καλό περνάς. Ήρθαμε να σας δούμε, άντε να κερνάς, να καλό περνάς. Ωραία.